Λοιπόν, στο σπίτι τώρα που νίκιασα, εδώ σε αυτόν τον νηπτήρα είχε ένα βρυσάκι με φίλτρο. Δεν μου άρεσε καθόλου, το βγάζω. Δεν ξέρω τώρα πώς θα μπορέσω, θέλω να το τρυπήσω εδώ πέρα και να βάλω ένα dispenser για το σαπούνι. Αυτό εδώ το μέτρησα, έχει 23 χιλιοστά διάμετρο, άρα θα πρέπει να ανοίξουμε αυτή την τρύπα. Τώρα δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω, θα προσπαθήσουμε τώρα να πάμε να πάρουμε ένα ποτηροτρύπανο θέλουμε. Για να δούμε πώς θα πάει. Διαλέγουμε εδώ τη διάμετρο, 26, έχει και 24, θα πάμε πιο σίγουρα εδώ στο 26, 2,60. Λοιπόν, αυτό είναι το ποτηροτρύπανό μας, το πήρα 26 χιλιοστά διάμετρο, το δίπλα είναι το μήκος προφανώς, μήκος κοπής. Από κινέζικο μαγαζί το πήρα 2,60, δεν ξέρω αν θα τα καταφέρει, κανονικά πρέπει να έχουμε διαμαντένιο ποτηροτρύπανο για να μπορεί να τρυπήσει τέτοια υλικά. Θα κάνουμε μια απόπειρα, πολύ να σπάσουμε τον νηπτήρα και να γελάμε μετά, για να δούμε. Λοιπόν, καλού κακού ας τα μετρήσουμε λίγο ξανά. Εδώ είμαστε 23 και 24 δηλαδή. Θα μετρήσουμε και αυτό γιατί καμιά φορά μπορεί να γελάει ο Κινέζος μαζί μας. 25, κάτι, ok. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε το Makita μπαταρίας, να δούμε πώς θα πάει. Δεν είμαι πολύ αισιόδοξος. Ωραία. Μπορεί να μην έχει δύναμη, θα το αλλάξω μπαταρία. Λοιπόν, πάμε ξανά, καλή ήταν η αρχή. Πρέπει να πηγαίνουμε λίγο πιο σιγά για να μην το κάψουμε. Θα το ρίξω λίγο νερό, να δροσιστεί λίγο. Ωραία. Πάμε λίγο νεράκι ακόμα. Έχει ανάψει. Οπα, να το. Έτοιμο παιδιά. Η τρύπα έγινε με 2,60 μόνο. Πολύ ωραία. Είμαι πολύ χαρούμενος γι' αυτό. Θα κάνουμε και μια σχετική καθαριότητα. Κλείστε λίγο τα αυτιά σας. Ωραία, μια χαρά. Τώρα να πάρουμε και το πρώτο κομμάτι του dispenser να δούμε αν χωράει. Πολύ ωραία, μια χαρά μπήκε. Ωραιότατα. Τώρα θα πρέπει να το βιδώσουμε και από κάτω. Λοιπόν, για κάτω από το νεροχύτη έχουμε δύο επιλογές. Είτε να βάλουμε ένα δοχείο που θα το βιδώσουμε ακριβώς κάτω από αυτό το σημείο έτσι, είτε να βάλουμε ένα σωληνάκι σαν αυτό εδώ που θα παίρνει κατευθείαν από ένα απορρυπαντικό. Κάνουμε και διαφήμιση τώρα, θα πάρουμε τρελά φράγκα. Οπότε επειδή κάτω είναι λίγο στενά θα κάνουμε το εξής: θα βάλουμε αυτό το σωληνάκι, θα το ενώσουμε με το απορρυπαντικό μας και θα έχουμε μόνιμα το απορρυπαντικό κάτω από την ορχήτη σε ένα σημείο. Το βλέπετε εδώ πως κατεβαίνει. Θα το γυρίσουμε για να μην κάνουμε διαφήμιση και θα κατέβει μέχρι κάτω. Οπότε όταν τελειώσει το απορρυπαντικό, απλά θα αλλάξουμε το απορρυπαντικό σε ένα σημείο που θα το βάλουμε σε ένα ασφαλές σημείο κάτω από την οροχήτη μας. Και θα φέρουμε το σωληνάκι σιγά σιγά από κάτω, θα το ανεβάσουμε μέχρι εδώ πέρα. Λοιπόν, το σωληνάκι μας ήρθε από κάτω εδώ πέρα. Θα το ενώσουμε εδώ με την πόμπα, με την αντλία. Έτσι, όσο πιο βαθιά μπορούμε. Και ήρθε η ώρα τώρα να δοκιμάσουμε να δούμε αν ανεβάζει απορρυπαντικό. Δεν το βλέπω πολύ ζωηρό. Έχει μεγάλη απόσταση να περάσει.
Να το, έρχεται. Το νιώθω, ήρθε. Τέλεια. Έχουμε λοιπόν το dispenser μας. Οπότε έχουμε περισσότερο χώρο και στο νηπτήρα μας εδώ πέρα και είναι όλα τακτοποιημένα κάτω. Αν σας βοήθησα, χάρηκα πάρα πολύ. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe. Ευχαριστώ πολύ.